Γεια σας guys, Epic εδώ και συνεχίζουμε το βίντεο με το ποδόσφαιρο. Εδώ είναι λίγο πιο δύσκολο με αυτές τις μαλακίες εδώ πέρα. Έλα please, έλα, εγώ έχω τα μυστικά μου Epic. Αυτός είναι καλός ρε. Δεν θα τον νικήσω και εύκολα. Πάει πολύ μπροστά. Πείτε μου, αυτός είναι noob. Μόνος σου το βάλε. Νίκησα πάλι. Άλλος είναι, αυτά με δυσκολεύουν, αυτός δεν φταίει σε τίποτα. Ο νουμπάς μας. No, please, please, no. Please, come to me ball. Come to me, stupid ball. Όχι. Όχι. Please. No. Έχασα γάμο. Αμώς αυτόν έρχεται. Oh fuck. I hate this. I hate. Με νικάει και αυτό μου τη σπάει. Κάτσε να προσπαθήσουμε να μπορούμε να τον νικήσουμε. Yes! Please go and... Yeah! 2-3-2 με νικάει. Άντε να πάμε στο παλία. No! Oh fuck! What the fuck? I know what to do! No! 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 28 δευτερόλεπτα, πώς θα το νικήσω? Oh fuck! Oh fuck! No! Δεν μπορώ, πάγωσα, με νίκησες. Με νίκησες. Ηλίσια μπάλα, γιατί δεν κάνεις τα πάντα σωστά? Γιατί τα κάνεις λίγο άχρηστα? You can't go! Oh, good goal ήταν! Ο τέλειο γκολ ήταν! Γαμάτο γκολ πήγε. Νίκησε! Τώρα που θα βάζω το ωραίο γκολ μου. Wait. Please. What the hell? Oh, what the? Please. End this. Fuck. Με νίκησε. Now. Τώρα δεν μετράνε τα γκολ. Πάμε να συνεχίσουμε, αλλιώς χάσαμε. Όντως χάσαμε, θα ξεκινήσουμε πάλι από αυτές τις μαλακίες και μετά πάλι. Εγώ είμαι καλός στα noobs. Εγώ είμαι βασικά και τα δύο. Κοίτα πόσα noob είναι αυτό το κεφάλι. Εδώ δεν έχεις ούτε σώμα ούτε... Ούτε σώμα ούτε χέρια, μόνο ένα ποδαράκι έχεις. Το FIFA θα το προτείνω. Όχι. Yay, θα σε... Big ball. Άρα θα με νικήσεις. Yo, η μεγάλη μπάλα νικάει πάντα. Ηλίσια μπάλα, γιατί δεν παίρνει? Αυτό είναι και αδικία κιόλας, επειδή τα έχουν κάνει έτσι τα παιχνιδιά. What the hell? Yes, την απέφερα. Yay, μικρή πάλι. Όχι, πιο μικρή από τι ήταν. Άρα θα σε νικήσω, φίλε. What the fuck? Ένα.
Να το τι κάνω εδώ. Please want this noob. Yay! Το σώσα! Yay, το βάλε μόνος του! Γιούπι, το βάλε μόνος του η Liz. Oh fuck, θα μείνει. Come to me, please. Yay! Ένα επιτέλους gaming βίντεο που μπορώ να νικάω μόνο εγώ. Πάμε στο επόμενο. Τώρα έχει και αυτά εδώ πέρα τα μαυράκια αυτά εδώ. Το πιστεύω. Σας νικάω μπάντες. Βλέπετε κανένα gaming βιντεάκι chat. Βλέπετε gaming βιντεάκια. I love my gaming videos. Και fuck για το χάσιμο χρόνο που έχασα. Έχουμε ασθένει έναν. Την επόμενη φορά, γιατί θα κάνω νομίζω ή κάθε μέρα ή κάθε 2 μέρες, γιατί το gaming κανάλι δεν θα το χρησιμοποιώ όσο χρησιμοποιώ και το normal channel. Καταλάβετε, όσοι δεν ξέρετε, και κολλάει το παιχνίδι και δεν μπορώ να νικήσω. No! Με νικά, 3 με νικάει. Oh fuck, μην αγγίγει. Για, έχει ο άλλος έξτρα jump γάμο το. Big goal! Oh fuck, bitch! Για πόσο ακόμα θα μείνει. Κολλάει αυτό το παιχνίδι. Oh fuck. Κάντε like και share στο βίντεο και αν θέλετε να συνεχίσω τα βίντεο, κάντε ένα subscribe κάτω στο κανάλι. Το game κανάλι, κάτι στο κανονικό αυτά που δεν μπάει.